Είσαστε έτοιμοι? Μάλιστα, καπετάνιε! Τι είπατε? Μπήκε στα αυτιά μου και... δεν σας ακούω! Μάλιστα, καπετάνιε! Ποιος ζει στη θάλασσα σε ανανά? Ο Μπος Φουγγαράκης! Κίτρινος είναι και είναι πελάς! Ο Μπος Φουγγαράκης! Πάρε ένα ψάρι και πάμε κοντά! Μπος Φουγγαράκης! Να δεις ένα σπόκο μες στα νερά! Μπος Φουγγαράκης! Έτοιμοι! Μπος Φουγγαράκης! Μπος Φουγγαράκης! Μπος Φουγγαράκης! Ησυχία! Μπος Φουγγαρά! Ρε φίλε, μ' αρέσει αυτό το τραγούδι. Τι έπαθες? Δεν μου αρέσει το τραγούδι και το τελειώνω. Αυτή η μουσική είναι απέσια. Μάλλον θα έχεις συνηθίσει να ακούσει. Κάθομαι και σου μιλάω. Είσαι κατώτερο όν. Και από γούστο πιάνεις πάσο. Σου φτάνει μόνο το να έχεις σκουπίδια στο πιάτο. Εδώ είμαι εξερευνητής, σύμπαντο ταξιδευτής, καβουροπάτο μαχητής και ράπερ της στιγμής. Από τραγούδι δεν έχετε ιδέα. Απαιτώ να σταματήσει αυτή η φάτσα παρέα. Εάν δεν το κάνετε η οργή μου θα πέσει επάνω σας κοτόπουλα να φύγετε απ' τη μέση. Στάσου τσιφούρα, με προσβάλλει! Δέστα! Τέτοιες μισιές μη... Σε εμάς τους μου ταξιδευτές! Εδώ με θες δεν θες! Έχεις μια τρύπα στο μυαλό! Καλοφαρνίζεσαι από εδώ. Και τι στρεβακητά! Θα του λείπει μια αγκαλιά! Στα στάρια μοναχός. Πώς αντέχει ο φτωχός. Να σταματήστε, η ταινία αυτή τραβά! Δεν μας πας πίσω ξανά! Περιμένουν τα παιδιά! Καλά. Μπος Φουγγαρά!